Και κάπως έτσι πέρασε ένας χρόνος απ' την τελευταία φορά που έμεινα μόνος. Έχει περάσει ο καιρός, έχει φύγει ο πόνος, μα ακόμα εδώ. Άλλος άνθρωπος όμως και ξέρω πως μάλλον πια θα έχεις αλλάξει κι εσύ. Προς το καλό ή το κακό μόνο η μοίρα θα πει. Μα μόναχα ένα ξέρω, δεν θα είμαι εκεί. Ελπίζω να έχεις κάποιον άλλον δίπλα σου να σταθεί. Και κάπως έτσι θα περάσουν 10 χρόνια από την πρώτη φορά που ήμασταν χώρια και η αγάπη αυτή θα έχει πια ξεχαστεί. Μες των ονείρων τη δίνει θα έχει καταχωνιαστεί. Και ξέρω δεν θα θυμόμαστε αυτές τις φορές που η ζωή μας ήταν όλο χάδια και αγκαλιές. Μα τις χαλάγαν ωστόσο αυτές οι στιγμές που υπερίσχυαν οι τσάκωμοι και οι διαφορές. Και κάπως έτσι θα περάσει ο καιρός, θα έχουμε αλλάξει πολύ, θα είμαστε αλλιώς από την εποχή που ήμασταν μαζί, που δεν σκεφτόμασταν ποτέ πως θα τα φέρει η ζωή. Κι ίσως μια μέρα που ξέρεις να βρεθούμε ξανά, έχοντας ζήσει όλα τα όνειρα που κάναμε ως παιδιά. Και να είναι αυτή η στιγμή που θα εκπληρωθεί αυτή η υπόσχεση πως θα γεράσουμε μαζί.